πειράζει, μα τα βλέπει κανείς ρε. Τρίπολη. Τι 8 έριξες. 6-8. Συγκρίνεται με τους άλλους εκεί τα μερικά. Όχι ρε, αυτό είναι τα highlight της ζωής μου, ενός τίποτα. Τίποτα που ρίχνει βολές. Να, το εκεί. Δεν έχω βρει τη δύναμη. 3-7. Φτάσει 9. Πώς φτάσει να. Έτσι, έχει χαμηλό. Άσε να μου το γίνει. Πάνω λιτάκι. Το λιτάκι το φτάνω. Το φταυρό δεν φτάνει. Εγώ μπορεί και εγώ να το φτάσω. Ναι. Ναι ρε, για έλα. Το δείχνει. Εγώ το φτάνω λόγω ύψους. Πιστεύω και εγώ μπορώ. Το δείχνει άνετα ρε. Φτάνει. Ναι. Και πάλι για μία θα πάρει. Ναι. Μία. Ναι, για ένα. Αυτό είναι ένα βασικά. Δεύτερο γύρο σε 2 λεπτά. Ναι ρε. Το δεύτερο μάλλον. Κάνω γυμναστική, αυτό είναι ζωή. Και εμείς αυτοί οι άνθρωποι βλέπουμε στο δίκτυο, μόνο να κάνει. Δεν μπορεί να ψώνει αυτά. Ό,τι πάμε και εμείς ρε, χωρική του μεσαίωνα. Στο Θεό υπάρχεις αφού σε λέει. Ναι. Με τα ψώνια, με τα βίντεο, με τα σώσια. Με την μόστα εγώ μόνο για να βρίζω τους πολιτικούς αντίπαλους. Γεράσαμε ρε. Τραγωγήσε, δεν είναι τώρα. Απ' την αρχή. Για να το σημαίνει, να μπει. Ναι, ναι, μωρέ, και άλλοι DNA. Αυτός ο Steve Ball είναι λίγο 25 χρόνια κατά. Γι' αυτό πετάει. Ναι. Είναι και επαγγελματίας. Ναι. Έχει ήλιο τώρα. δεν το ρίχνει. Πώς θέλει για τροφή ρε. Ναι. Και αυτό λέει. Πολλά αυτά. Ναι. Ραβάρεις από εδώ. Το βάζεις κύψο ρε μαλάκα. Ηλιά πώς ας. Δεν είναι αυτιά, σταμάτα. Ναι, δεν έχει. Δεν έχω ρε, τόσο μεγάλη. Έχεις, αλλά Α, είναι. εσένα φαίνεται αυτό το πλάι. Αλλά όχι πολύ, λίγο, σαν μέσα. Εμένα είναι σαν κόλπο. Σαν ντάμπο. Εντάξει, δεν φαίνεται στο πλάι, καλά είσαι. Αυτό είναι. Θα γράφει και μια ώρα, δύο. Να, κάτσε. Έλα, κλείστο το. Όχι ρε, άστο. Μπράβο, θα αναμνήσεις τη ζωή σου. Φοβερές. Ναι, σε σχέση με τους άλλους και τους διάσημους όχι, αλλά ότι υπάρχω και εγώ στο σύμπαν του... Παιδί, τα ίδια είναι. Ότι υπάρχω και εγώ στο σύμπαν του Twitter. Ο αντίστοιχος εγώ υπάρχεις. Έχω έχει ήλιο. Στις ταινίες του Jim Carrey, εμένα περιγράφω. Και ο Steve Carrey που αυτό στο 40. Θα βλέπει μπάσκετ. Θα βλέπει μπάσκετ, θα γίνει ένα μαλάκα μέσα. Τα βλέπει, ρε. Πού να τα πετύχει. Εντάξει, σκεφτήκα. Που φτάσουμε το άλλο. Ας πω, να πρέπει πάρα από το σώρο από εκεί. Ναι. Όχι μωρέ. Είναι καλύτερο για τρέξιμο. Άσε. Πάλι κι αυτό. Έλα. Αυτό είναι. Το μαλάκα έχει ζέστη. Αγκών, δεν σου είπα πώς θα ντυθείς. Καλά που ήρθα έτσι. Ναι, 1η Νοεμβρίου. Θα Πρώτη, πέσει. Πρώτη, δεύτερη. Ναι, και έχω εκεί πετσέτα και δύο μπλούζες. Μαλάκα. Άμα ευλογηθούν. Θα μεσάει έτσι γυμνό. Γυμνός το ίδιο αυτό. Όχι πάντα. Τόσο όμως δεν προκαλεί εκείνο το για να το γιατί ξέρει θα το Ναι. θα φάει πίσω. Ο Μεσάγρο είναι κάτι που τσαβάζεται για εμάς. Κάτι τέτοιο επίπεδο. Τι είναι καλύτερο το βάζετε και το παππού. Μάλλον καλύτερο λέω. Επίσης το. Μάλλον. Ο Βάζελος Ζώπη έχει εκτόπιση μας, άμα πολύ. Το πρόβλημα. Κάτσα. Σε σχέση με αυτού. Άρα να έρχεται με το σάκι τον έσπασε. Και γέλεξε. Αυτός έπαιξε κάτω στον Πειραιά ένα βίντεο. Τόσο από τους δύο ίσως έπαιξε. Και κάτι τα πούμπε. Με έναν λέει μανί ήταν.
του είπε, δεν ξέρω. 150 κιλά. Ναι, αυτός μπορούσε να κρατηθεί το στρόξιμο του. Μα το βάρος του είχε, αλλά έχει δηλαδή. Αλλά αυτό δεν γέλαγε, δεν έλεγε. Αυτός μπορούσε να αντέξει τη δύναμη. Δηλαδή για να αντέξει τη δύναμη αυτόν πρέπει να είναι 100 και κιλά. Εσύ δηλαδή, θα αντέξει. Δεν ξέρω. Εγώ μόνο για σου, αλλά δεν παίρνω. Θα κάνεις σαν φοβία και θα φύγεις. Θα πήγες πάλι πίσω. Εγώ είμαι από εδώ μέση απόσταση. Είσαι από εδώ, είσαι για μέσα. Για πλάτη και σπρώξιμο. Όχι. Ή όχι μωρά, αυτό είναι βαρύ. Αυτά είναι για τις θέσεις. Πάμε ρε. Πάμε. Όχι, πάμε τώρα. Κουράζεσαι. Είμαι από το πρωί. Πάμε και εγώ κουράζομαι. Εσύ πεις την καφεΐνη ρε. Πάμε τώρα. Άλλες 10 τώρα. Πόση καφέινη έχει το μάτι? 10 φορά. Στην ταινία ήταν στις 5. Στην ταινία με τους λένε στις 5. Κυριακή. Στους κάποιους σχολείο πάρω να θέλει. Όχι, πρέπει να το ρυθμίσω. Ρύθμισε το κέντρο σου. Έχεις λίγα δευτερόλεπτα. Αλλά κούραση, έχουμε πέσει. Ίδιες. Το όμορφος που είναι σαν τετράγωνο. Ναι, είναι το τριγωνικό. Είναι το τριγωνικό, το πατσό και το τετράγωνο. Πού είναι το τετράγωνο? Το τούβλο. Το τετράγωνο. Ένα στις 4. Θα το ξεμπίνει. Θα παίξεις. Έτσι πως το έπαιξε με έναν τρόπο. Θα πάρω το πόδι. Έλα ρε ρίχνε. Σαν μεσάγια. Τα γράφει από τις μαλακίες. Τουλάχιστον είναι πίσω, φαίνεται πλάτη. Ένα και εσύ. Πήγε. Ένα εκεί πήγες και κάτσε εκεί, μην ξανά. Κουράστηκα ρε μαλάκα. Δεν πειράζει, να δεις τη γλύκα. Αλλά εσύ τώρα πας πιο άργα, κάτι τα έχεις στήσει. Ναι, μετά πάω και στα όργανα. Μετά, πιο μετά. Ναι. Θα δούμε τι θα κάνεις τώρα. Ναι, ρηγηθούμε νέοι. Ναι, πολύ ναι. Και μετά λευκή σοκολάτα με λίπος και... Ειδικά με αυτά που το πήγα διατηρήσει. Ή κουλουράκια, ή και λεμόνι ρε. Από το αλεύρι. Δεν πειράζει. Ναι. Ναι. Τι? Ναι. Στο πεγγιονάκι μου λέγεται αμερικάνικα. 2 στις 6. Ναι. Ναι. Τώρα βάλε δύο. Ένα πόδια. Λίγο πόδι. Λίγο γόνατα και πέντε. Συγκεντρώσει. Αναπνοή, γόνατα. Μέσα. Ναι, λίγο θέλει και αυτό. Δυστυχώς. Era bandiere, Minnesota με Σάρβι. Highlight. Απάντα σε this week, σου βάζει το πιο σύγχρονο. Το πιο σύγχρονο, δεν χρειάζεται να βάλεις την ημερομηνία. Ναι, δεν χρειάζεται να βάλεις την ημερομηνία, σου βάζει αυτό. Όχι, είμαστε πίσω. Ναι, ακόμα λίγο. Πιο με κέντρο, δεν είναι κατά. Κεντρός. Αναπνοή, εκεί. Εγώ το εικούνας. Δεν μου το έχει δείξει, ρε. Τρίτη πολύ είναι. Αλλά δεν είναι. Δεν έρθει και Ελλάδα. Α, εκεί σου πάει και το κούμπο, ρε. Πόσο είσαι. Εκεί πάει. 2 στις 8. Εγώ, 4. Ναι, Ή 3. 4.
17 στις 20. Εντάξει, δεν ξέρω. Κλείστο. Κλείστο λίγο μόνο. Αλλά, Το ξαναβάλουμε σε λίγα λεπτά. Διάλειμμα και μπαίνουμε. Ναι.